Δημήτρη, πιάσε! Έχεις την τσάντα. Λοιπόν, ποιος ή ποια συνάδελφος πιστεύεις ότι κοιμάται πιο αργά το βράδυ παρότι το πρωί δουλεύει? Πιο αργά, Η Σοφία είναι, παιδιά, σίγουρα. Δαγκωτό, στάνταρ Σοφία. Βλέπει ταινίες και σειρές μέχρι αργά. Αν και πρωί-πρωί είναι εδώ. Ωραία, λοιπόν, τότε η τσάντα πηγαίνει στη Σοφία. Στη Σοφία, φύγαμε, δαγκωτό, ναι. Σοφία, πιάσε. Λοιπόν, θέλουμε να μας πεις ποιος ή ποια συνάδελφος πιστεύεις ότι προσέχει πάντα την εμφάνισή του. Εκτός από μένα, φυσικά. Εκτός από σένα, γιατί πρώτα απ' όλα σένα θα έλεγα. Θα πω την Ελένη, ναι, η οποία είναι η πιο καλοντημένη της εταιρείας και κάθε μέρα έρχεται και με άλλο outfit. Άρα, συμφωνώ, αυτή η τσάντα πρέπει να πάει αμέσως στην Ελένη. Ναι. Φύγαμε. Φεύγω. Ελένη, πιάσε. Θέλω να σε ρωτήσω ποιος πιστεύεις από την εταιρεία ότι είναι τάμα για reality επιβίωση. Ο Δημήτρης φυσικά είναι έτοιμος και για την πείνα και για το αγωνισμό. Συμφωνώ, οπότε έφυγα, η τσάντα πάει κατευθείαν στον Δημήτρη. Τέλεια. Δημήτρη, πιάσε. Θέλω να μας πεις ποιος πιστεύεις από την εταιρεία ότι λατρεύει περισσότερο τα προϊόντα μας. Ξεκάθαρα η Γεωργία, ρε παιδιά. Οποιοδήποτε προϊόν σχεδιάζει πάει κατευθείαν αμέσως μετά και το αγοράζει. Άρα αυτή η τσάντα πάει αμέσως στη Γεωργία. Ναι, αλλά στο επόμενο βίντεο.